Γεια σας και πάλι. Σήμερα θα δούμε το Delirium, για να βάλω και το καμπάκι του, από τη Vape Smoke. Πάμε να δούμε λίγο πως έρχεται και εδώ πάλι για να το ατμίσουμε. Λοιπόν, έτσι έρχεται το Delirium σε αυτό το κουτάκι. Ωραία, ανοίγοντας, κάμερα όλα γίνονται πιο δύσκολα. Λοιπόν, έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο εγχειρίδιο χρήσης με πάρα πολύ ωραίες φωτογραφίες, έτσι, αναλυτικότατα όλα. Είναι από αυτά που μου αρέσουν εμένα τα πράγματα, δεν θα έχει κανένα απορία. Και μέσα βλέπουμε, για να τα βάλω αυτά στην άκρη, όλα τα πραγματάκια. Έχουμε το καλώδιο USB για φόρτιση, θα σας δείξω και μετά, και για λειτουργία pass-through. Έτσι, αυτή εδώ είναι η μπαταρία του. Εδώ. Ο φορτιστής, είτε σε τροφοδοτικό τοίχου είτε στον υπολογιστή, μπαίνει πίσω στην τρυπούλα, ανάβει ένα κόκκινο λαμπάκι, ξέρουμε ότι φορτίζει. Λοιπόν, έχει ένα πάρα πολύ ωραίο κουμπάκι, 5 κλικ κλειδώνει, 5 κλικ, για να δω, ανάβει, έχει ένα διακριτικό λαμπάκι. Αυτός εδώ είναι ο ατμοποιητής του, έχει και ακόμα ένα ανταλλακτικό για την κεφαλή μέσα, έτσι, θα αφήνω και αυτό στην άκρη, αφήνω και το USB. Λειτουργεί, είπαμε, η μπαταρία και ως pass-through, οπότε αγοράζοντας το, όταν βρίσκεστε σε γραφείο, θα μπορείτε να το τροφοδοτείτε από εκεί πέρα, έτσι, να σας αντέχει παραπάνω. Το κούμπομά του δεν ξέρω τι σπήρωμα είναι αυτό, μάλλον είναι μόνο δικό του. Βιδώνει πάνω ο ατμοποιητής, έρχεται πρόσωπο, ο ατμοποιητής έχει κάλυμα, εντάξει. Για να το γεμίσουμε, ξεβιδώνουμε το επιστόμιο, γεμίζουμε με υγρό μέχρι την ένδειξη που λέει 2 ml. Εγώ που το μέτρησα, ίσως δεν είναι 2 ml ολοκληρωμένα, αλλά μάλλον επειδή είναι και τα φυτίλια. Ξαναβιδώνουμε, για να το σκουπίσω, γιατί έπιασα το μπουκαλάκι, και είναι έτοιμο για να πάμε να το ατμίσουμε. Λοιπόν, επειδή κινδυνεύω να τελειώσω την μπαταρία πριν το γυρίσω όλο, τι γίνεται? Η πρώτη μου αίσθηση είναι ότι είναι ένας TAV 2, ένας καλός TAV 2 ο ατμοποιητής, έτσι. Την ίδια αίσθηση λαμβάνω εγώ, ρε παιδί μου, δεν ξέρω. Και τα ανταλλακτικά, το οπότε είδα, είναι σαν το TAV 2. Παρέλειψα να σας δείξω πως ξεβιδώνει η αντίσταση, αλλά δεν είναι τίποτα, την πιάνουμε, την ξεβιδώνουμε, όταν χαλάσει την πετάμε, βιδώνουμε την ανταλλακτική που έχει μέσα. Είναι πολύ απλό το πράγμα. Έχει και τις οδηγίες μέσα, μια χαρά, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Θα ξεκινήσω λίγο από τα αρνητικά του. Ποια είναι τα αρνητικά του? Το πακέτο έρχεται με μια μπαταρία. Είναι 650 mAh, εμένα μου κράτησε περίπου στις 6 ώρες, κάπου εκεί. Φυσικά έχει το pass-through, αν βρίσκεστε κάπου με τροφοδοσία ρεύματος ή υπολογιστή, κανένα πρόβλημα. Αν είχε δεύτερη μπαταρία θα ανέβαινε η τιμή. Εντάξει, όλα τα συζητάμε, δεν είναι θέμα. Εγώ λέω τι γίνεται. Αν το πάρει κάποιος ως μόνο του, ίσως να μην του φτάσει η μπαταρία, θα χρειαστεί και δεύτερη. Καλώς. Το δεύτερο που το θεωρώ εγώ αρνητικό είναι ότι έχει αυτό το ιδιαίτερο σπήρωμα. Άρα δεν θα μπορείτε να δοκιμάσετε άλλους ατμοποιητές πάνω. Το έχω μέσα στα αρνητικά. Το τρίτο, τώρα πάλι αυτό μπορεί να είναι δικό μου, μου φαίνεται λίγο μεγάλο το Delirium, το λογότυπο. Εντάξει, μη βαράτε, έτσι. Ίσως, αυτό το βάζω στο ενδιάμεσα, αν και έχει το υλικό του
στο επιστόμιο, είναι το ίδιο με τα άλλα, απλά επειδή είναι άσπρο μου φαίνεται πιο πλαστικό. Τώρα ψάχνω να βρω έτσι ψιλοστάχυρα, λέω. Το λέω. Λοιπόν, αυτά ήταν τα αρνητικά του. Αλλά δεν το βρήκα. Δεν έχει διαρροές, δεν έχει υπερτροφοδοσία, δεν κάνει αυτές τις μπουρμπουλήθρες. Μια χαρά, σαν ατμοποιητής. Η μπαταρία του είναι μια χαρά μπαταρία. Και την έχω ξελιγώσει τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα θετικά του. Το πολύ θετικό του για μένα είναι ότι είναι διαφορετικό. Έτσι, είναι κάτι το διαφορετικό, ρε παιδί μου, επιτέλους. Το έχω ξαναπεί, έχω γεμίσει εδώ μέσα. Λοιπόν, το έχω ξαναπεί, μου αρέσει να είναι κάτι διαφορετικό. Αυτό το τετράγωνο πράγμα μου αρέσει εμένα, γιατί δεν μοιάζει με τα άλλα. Επιτέλους. Λοιπόν, μου αρέσει που έχει το καπάκι. Και αυτό δικό μου αρέσει όταν το βάζω κάπου σε μια τσέπη κάπου να ξέρω ότι δεν θα κουμπίσει ό,τι υπάρχει τριγύρω. Έτσι, ωραία. Μ' άρεσε πάρα πολύ το εγχειρίδιο που έχει μέσα με τις φωτογραφίες και τα λοιπά, γιατί οι άνθρωποι το έχουν κάτσει, το έχουν προσέξει, δεν το πετάξαν έτσι. Ωραία. Τώρα για αυτά όλα δικά μου κολλήματα αρχικά. Μ' αρέσει η μπαταρία που είναι pass-through. Έτσι, εμένα μου δίνει μια αυτονομία, επειδή είμαι και αρκετά μπροστά σε γραφείο με υπολογιστή, μου δίνει μια εξτρά αυτονομία. Λοιπόν, μ' αρέσει πάρα πολύ το κουμπί του. Αυτό που είναι λίγο πιο μέσα, το βρίσκεις εύκολα, ανταποκρίνεται όμορφα. Έχει ένα ωραίο κλικ, υπόκοφο, δεν είναι... Είναι πολύ... Για κουμπί δηλαδή, μπαταρίας είναι πάρα πολύ όμορφο. Το λαμπάκι του είναι διακριτικό, δεν κράζει, έτσι. Τα 5 κλικ κλειδώνει, κλείδωσε, τα 5 κλικ ανοίγει, τα λέω, τα ξαναλέω, ναι, δεν με νοιάζει αν κουράζεστε. Ο άτμος που παράγει ο ατμοποιητής είναι πολύς, το χτύπημα είναι καλό, η γεύση είναι καλή, ο άτμος είναι ζεστός, εντάξει, πάνω η αντίσταση, το είπαμε. Η τσούρα του προς τη σφιχτή τη λέω, ωραία, μοιάζει πάρα πολύ με τον TAF 2. Ορίστε, τέλειωσε την μπαταρία. Τέλειωσε την μπαταρία, δεν πειράζει. Θα βάλω το pass-through. Θα κάνουμε και demo online. Ανάβει το λαμπάκι, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Άρα φυσικά πρέπει να φορτίσει λίγο. Μια χαρά και με το pass-through το δείξαμε και στο βίντεο. Λοιπόν, αυτό που μου άρεσε περισσότερο ήταν η τιμή του. Γιατί τα βάζω εγώ κάτω και τη σκέφτομαι πόσο κάνει ένα TAF 2 με την ανταλλακτική του, πόσο κάνει μια μπαταρία pass-through. Θα βλέπω ότι είναι πάρα πολύ καλή τιμή του. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που έχω να σας πω, επειδή μου άρεσε σαν πακετάκι και σαν εικόνα, ίσως θα το ήθελα να υπάρχει και σε άλλα χρώματα εκτός από το άσπρο. Αυτά δικά μου είναι. Λοιπόν, θα σας έλεγα να περάσετε μια βόλτα, να το ρίξετε μια ματιά, να δείτε περί τίνος πρόκειται. Έτσι. Περάστε, δείτε, δοκιμάζετε και αποφασίζετε.